Καλώς ήρθατε και αυτή τη φορά στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας παρουσιάσω και θα δούμε τις διαφορές μεταξύ ενός απλού κρυστάλλου και ενός κρυστάλλου κατασκευασμένο από ορυκτό ζαφύρι. Πάμε να δούμε με τη βοήθεια ενός μηχανήματος πώς μπορούμε να διακρίνουμε τις διαφορές. Αυτό εδώ το μηχάνημα είναι εξειδικευμένο στο να μετράει από απλό μέταλλο έως και διαμάντι. Στην προκειμένη περίπτωση θα κάνουμε μετρήσεις, όπως είπα και πριν, των κρυστάλλων, απλό και ζαφύρι. Ας ξεκινήσουμε με ένα απλό. Το απλό θα το δούμε ούτως ή άλλως και στη μέτρηση που κάνει το μηχάνημα. Κανονικά θα έπρεπε να ανάψει κάποια κόκκινη ένδειξη. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ είναι blind, είναι εντελώς, δεν έχει καμία ένδειξη, έτσι. Άρα το κρύσταλλο αυτό που έχει το συγκεκριμένο ρολόι είναι απλό εντελώς. Για να δούμε κάποια άλλα κρύσταλλα τα οποία έχω προμηθευτεί και έχω μπροστά μου. Συγκεκριμένο βλέπουμε ότι υπάρχει μια κόκκινη ένδειξη που σημαίνει ότι το κρύσταλλο αυτό είναι κρύσταλλο από ζαφύρι. Διάφορα μεγέθη, ξαναμετράω και βλέπουμε ότι πάλι υπάρχει μια κόκκινη ένδειξη, άρα το κρύσταλλο αυτό είναι κρύσταλλο από ζαφύρι. Συνεχίζουμε με ένα άλλο ρολόι, το οποίο υπάρχει εδώ. Για να δούμε, δεν υπάρχει κάποια κόκκινη ένδειξη που σημαίνει ότι το κρύσταλλο του συγκεκριμένου ρολογιού είναι ένα απλό κρύσταλλο, έτσι, γυαλί. Δούμε αν το Apple Watch έχει τελικά κρύσταλλο από ζαφύρι ή ένα απλό γυαλί. Για να κάνουμε τη μέτρηση. Όπως βλέπετε, δεν υπάρχει καμία ένδειξη στο μηχάνημα, κανένα LED κόκκινο δεν έχει ανάψει, άρα λοιπόν το Apple Watch δεν έχει κρύσταλλο από ζαφύρι, έχει ένα απλό κρύσταλλο γυαλί, το οποίο μπορεί να χαραχτεί. Να δούμε ποια είναι τα μειονεκτήματα και ποια τα πλεονεκτήματα των κρυστάλλων αυτών. Το κρύσταλλο από ζαφύρι δεν χαράσεται και φορώντας κάποιος το ρολόι του, χτυπώντας δεξιά και αριστερά, θα δει ότι δεν μπορεί να το χαράξει σε σχέση με ένα απλό κρύσταλλο που μπορεί να το γεμίσει γρατζουνιές. Μειονέκτημα του κρυστάλλου από ζαφύρι είναι ότι είναι πιο ακριβό από ότι είναι το απλό κρύσταλλο. Για να κάνουμε ένα πείραμα χρησιμοποιώντας ένα αιχμηρό αντικείμενο, να χαράξουμε πάνω στο απλό κρύσταλλο και πάνω στο κρύσταλλο από ζαφύρι για να δούμε το αποτέλεσμα. Με ένα αιχμηρό αντικείμενο, συγκεκριμένα ένα κατσαβίδι, θα χαράξω με την λάμα το κρύσταλλο, το απλό του ρολογιού. Για να δούμε. Βεβαίως έχουν γίνει γρατζουνιές οι οποίες φαίνονται με γυμνό οφθαλμό. Και συγκεκριμένα μπορούμε να δούμε το εξής.
έχει μείνει στις χαρακές που έκανα, το χρώμα δηλαδή, έχει σκαφτεί το κρίσταλο και το αποτέλεσμα είναι να βλέπουμε το χρώμα. Πάμε να κάνουμε το αντίστοιχο στο κρίσταλο από ζαφύρι. Χρησιμοποιώ το ίδιο αντικείμενο, την ίδια λάμα, βάζω την ίδια δύναμη και δεν παθαίνει τίποτα το κρίσταλο από ζαφύρι. Κάνουμε το ίδιο πείραμα. Ορίστε και καθαρίζει όλο χωρίς να αφήνει απολύτως τίποτα. Άρα λοιπόν βλέπουμε ποια είναι η διαφορά μεταξύ ενός απλού κρυστάλλου σε ένα ρολόι και μεταξύ ενός κρυστάλλου που είναι κατασκευασμένο από ζαφύρι. Άρεσε και αυτό το βίντεο. Μην ξεχνάτε, κάντε like πιο κάτω, subscribe στο κανάλι και περιμένω τα σχόλιά σας. Σύντομα ξανά μαζί.